Ρατσιστικά βίντεο που φαίνεται να έχουν δημιουργηθεί με το AI εργαλείο δημιουργίας βίντεο Veo 3 της Google έχουν συγκεντρώσει εκατομμύρια προβολές στο TikTok. Τα βίντεο που δημιουργήθηκαν με AI και εντοπίστηκαν από τη Media Matters περιέχουν ρατσιστικά στερεότυπα, πολλά από τα οποία στοχοποιούν άτομα μαύρης καταγωγής. Το συμπέρασμα ότι τα βίντεο δημιουργήθηκαν με το Veo 3 της Google προέκυψε από το υδατογράφημα Veo, που εμφανίζεται σε μια γωνία των κλιπ. Ορισμένοι χρήστες χρησιμοποίησαν επίσης hashtags, λεζάντες ή ονόματα χρηστών που σχετίζονται με το Veo 3 ή την τεχνητή νοημοσύνη. Κάθε ρατσιστικό AI βίντεο που εντοπίστηκε είχε διάρκεια μόλις 8 δευτερόλεπτα ή αποτελεί μια σύνθεση από πολλαπλά κλιπ που το καθένα διαρκούσε όχι περισσότερο από 8 δευτερόλεπτα. Το Veo 3, το οποίο κυκλοφόρησε η Google τον Μάιο, επιτρέπει στους χρήστες να δημιουργούν κλιπ βίντεο και ήχου με τεχνητή νοημοσύνη, χρησιμοποιώντας απλά μια περιγραφή κειμένου. Στην επίσημη ιστοσελίδα της, η Google δηλώνει ότι θα μπλοκάρει επιβλαβή αιτήματα και αποτελέσματα. Οι κανόνες του TikTok αναφέρουν αντίστοιχα ότι η ρητορική μίσους και η μυσαλλόδοξη συμπεριφορά δεν έχουν θέση στο TikTok και ότι η πλατφόρμα δεν θα προτείνει περιεχόμενο που περιέχει αρνητικά στερεότυπα για άτομο ή ομάδα με προστατευμένα χαρακτηριστικά. Διαπιστώθηκε ότι ορισμένα από αυτά τα βίντεο βρίσκονταν επίσης στο YouTube, αλλά με λιγότερες προβολές, ενώ παρόμοια ρατσιστικά AI βίντεο εντοπίστηκαν και στο Instagram. Άλλα βίντεο περιλαμβάνουν επίσης αντισημιτικό περιεχόμενο και ρατσιστικές απεικονίσεις μεταναστών και Ασιατών. Πέρα από την τεχνολογική και νομική διάσταση, υπάρχει και μια ηθική ευθύνη. Η ανάπτυξη τεχνητής νοημοσύνης οφείλει να συνοδεύεται από αυστηρές δικλείδες ασφαλείας, διαφάνεια και συνεχή έλεγχο, ώστε να διασφαλίζεται ότι δεν γίνεται εργαλείο διάδοσης μίσους και διακρίσεων.